αγαπητοί αθλητές, κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι. Η χρονιά μας λύγει, η χιονοδρομική, και όπως έχουμε έθιμο, σήμερα θα κάνουμε την απονομή των επάθλων. Όμως το Σύλλογο τελευταία τον σκίασαν μερικά θλιβερά γεγονότα. Χάσαμε τον τηλέμαχο Κανελίδη, ο οποίος, όπως σας είναι γνωστό, ήταν ιδρυτικό μέλος και έχει μια απερίγραπτη σε έκταση δραστηριότητα στον αθλητικό τομέα και στο Σύλλογο. Ο Κανελίδης έχει συμμετοχή σε ό,τι έχει γίνει μέχρι σήμερα στο Σύλλογο σημαντική. Η απουσία του είναι για μας πάρα πολύ αισθητή. Κοντά σε αυτόν χάσαμε κι άλλα δύο αξιόλογα μέλη του Συλλόγου, τον Λάκη και την Έλλη Καραμάτα και τον Τάκη Μανολή. Γι' αυτό σας παρακαλώ, πριν αρχίσουμε τη σημερινή μας τελετή, και πρέπει να σημειώσω επίσης ότι η φετινή μας τελετή προέβλεπε και δεξίωση και άλλη εκδήλωση, αλλά αυτή ματαιώνεται λόγω έθνους. Σας παρακαλώ λοιπόν να τηρήσουμε ενός λεπτού σύντη. Η χιονοδρομική περίοδος πέρασε όπως κάθε χρονιά γόνιμη και αποδοτική για το Σύλλογο. Ίσως να μην πετύχαμε τους στόχους μας απόλυτα, αλλά ο αθλητικός μας τομέας σε όλες τις εκδηλώσεις του έφτασε και έμεινε όπως κάθε χρόνο στην κορυφή. Όλοι οι αθλητές αγωνίστηκαν με υψηλό ήθος, με πείσμα και με όρεξη. Γι' αυτό τους συγχαίρω όλους από μέρους της διοικήσεως, διότι πράγματι όλες οι αποστολές σε όλους τους αγώνες είχαν να λένε για τα δικά μας τα παιδιά. Παρακαλώ λοιπόν να μείνετε πάντοτε έτσι. Το ήθος μας, γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι ο Σύλλογος μας έχει σαν πρώτο στόχο να κάνει πρώτα καλούς ανθρώπους, χρηστούς πολίτες και ύστερα αθλητάς. Διότι αν κάνουμε υπεράνθρωπους, δεν θα πετύχουμε τίποτα παρά να κάνουμε την κοινωνία μας ζούγκλα. Δυναμώνουμε τον αθλητή για να είναι δίκαιος, να είναι με υψηλό ήθος και να είναι άνθρωπος καταξιωμένος στην κοινωνία. Με την ευκαιρία θα ήθελα προσωπικά να συγχαρώ για το ήθος της που ξεχώρισε πράγματι την Έλλη Ιορδανίδου που κατετάγει και έκτη στους Βαλκανικούς αγώνες. Η Έλλη Ιορδανίδου ήταν υπόδειγμα αθλήτρια και παρακαλώ όλους να την έχουν σαν υπόδειγμα πάντοτε. Φέτος περίπου 50 νέοι αθλητές έκαναν τη γνωριμία τους με το συναρπαστικό μας αγώνισμα. Έτσι πιστεύω ότι η σκάλα και η κλίμακα που έχουμε δημιουργήσει θα προχωρεί πάντοτε και θα ανεβαίνει. Επίσης, πάρα πολλοί βοήθησαν το Σύλλογο σε αυτή τη φάση της δραστηριότητάς τους. Ο Νίκος Αυγέρος, ο Νίκος Καφράρας δούλεψαν με όλη τους την ψυχή, το μικρό το λιφτάκι και με προσωπική τους εργασία και με άλλους που αυτή τη στιγμή δεν θυμάμαι να κατονομάσω. Πρέπει επίσης να συγχαρώ τους παλιούς αθλητάς που δούλεψαν με πάθος και με όρεξη και έδωσαν στο Σύλλογο το προβάδισμα σε όλες τις εκδηλώσεις. Ο Κώστας ο Χρυσουζίδης, η Κατερίνα η Κουκουτέου,
Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον προπονητή, τον Κώστα τον Οσουζίδη. Όπως ξέρετε, ο σύλλογος μας έχει τους καλύτερους αθλητάς, πάντοτε διακρίνεται για τα περισσότερα μετάλλια, για τους καλύτερους αθλητάς που έχει και βγαίνει πάντοτε πρώτος. Σε αυτό το πράγμα δεν είμαστε μόνο στους αθλητάς, κάνουμε πρωταθλητισμό, αλλά κάνουμε πρωταθλητισμό, πρέπει να ξέρετε, και σε όλα τα στελέχη. Αρχίζοντας από τον προπονητή, ο Κώστας ο Σουζίδης φέτος δούλεψε τόσο πολύ όσο κανένας άλλος προπονητής. Οι ώρες... αυτές που δούλεψε ήταν κάτι παραπάνω από το κανονικό, από το υπεράνθρωπο. Σε ό,τι χρειαζόμασταν φωνάζαμε τον Κώστα τον Σουζίδη, ο οποίος ήταν κοινός προπονητής, δεν ήταν μόνο στο Λαγκλάου, ήταν στην κατάβαση, ήταν στέλεχος, ήταν οδηγός, περισσότερο οδηγός, διότι οι ώρες που έχει οδηγήσει το λεωφορείο είναι κάτι το ανεπανάληπτο. Έχει κάνει ένα τέτοιο έργο το οποίο μπορούμε να το συγκρίνουμε για 3 χρόνια. Ένα έβγε για αυτόν τον πρωταθλητή, τον προπονητή. Μαράς να κάνει την απονομή. Στην Ελένη Ιορδανίδου, καλύτερη αθλήτρια του Ελπίδα Ιορδανίδου, σαν καλύτερη αθλήτρια του Συλλόγου για το 1985 γενικώς. Σε όλα τα... Κατερίνα Νιώπα. Πού είναι η Νιώπα?
Γέρος. Δώσε και αυτό. Δώσε το δίπλωμα. Δώσε το δίπλωμα. Γιγαντιαία κατάβαση Κανίδου Άννα. Πεντεφούντα Σάνι. Τρίτος Ανδρεάδης Άρης. Τεχνική κατάβαση εφήγων. Παρακαλείται ο κύριος Κιβεντίδης να κάνει την απονομή. Πρώτος Κουμουτέους Γιώργιος. Τρίτος Παπαγιάννης Ιωάννη. Τεχνική κατάβαση. Τεχνική κατάβαση παιδών, κατηγορίας παιδών 1. Παρακαλείται ο πρώτος Αντωνιάδης Αναστάσιος. Δεύτερος Καπράρας Γιώργος του Γούσης. Τρίτος Τσαμίτρος Αλκέτας. Τεχνική κατάβαση κατηγορίας παιδών 2. Παρακαλείται ο κύριος Ιορδανίδης να κάνει την απονομή. Ο κύριος Ιορδανίδης εδώ. Ο κύριος Ιορδανίδης, ο καθηγητής. Ας περάσει εδώ. Παρακαλείται ο κύριος Ιορδανίδης να κάνει την απονομή. Εγώ πάντως δεν είμαι του συλλόγου. Πρώτος Κόγιας Αντώνιος. Δεύτερος Κώτας Παύλος. Τρίτος Σαρκάδας Αλέξανδρος. Τεχνική κατάβαση Κορασίδων 1 και 2. Παρακαλείται ο κύριος Παπάς Θωμάς να κάνει την απονομή. Πρώτη Καπράρας Πυριδούρα. Καπράρα Αθηνά. Πρώτη Πεντεφούντα Σάνι. Μασούρα Εκατερίνη. Τρίτη Αφιέρο Εμιλία.
Ηλίας. Νίκας Κωνσταντίνος. Παπάνης Ιωάννης. Δεύτερη Βελιάδου Αγγελική. Τρίτη Παρακλή Νατάσα. Στον Αραβόνα και αυτή. Μορίας Πέδρου. Παρακαλώ. Έβδομος, Κίσος Αθανάσιος. Όγδος, Καζαλίδη Σάβα. Λύπη, να του το δώσω εγώ. Στεργίου Ιωάννη. Πέμπτος, Μαρμαράς Φράγκη. Έκτος, Τσάρας Αντώνιος. Γιγαντιαία κατάβαση κατηγορία Β. Πρώτος Αυγέρος Αντώνιος. Τρίτος Κιβεντίδης Γεώργιος. Τέταρτος Μίκας Χρήστος. Μίκας. Πέμπτος Μούσιας Ιωάννης. Έκτος Αλεξιάδης Φώτης. Έβδομος Ψυχογιός Βαγγέλης. Όγδος Κάμινας Δημήτριος. Ένατος Μεϊμαρίδης Δημήτριος. Δέκατος Κουρσουλίδης Μπάμπης. Εντέκατος Γώτας Γεώργιος. Και το δέκατος Κόγιας Ηλίας. Κόγιας Ηλίας. Η κρίση πρώτη ποσό. Αθανάσιος. Δεύτερος Χασιώτης Βασίλειος. Τρίτος Αρζόγλου Ιωάννης. Τέταρτος Αρζόγλου Βασίλειος. Πέμπτος Μεϊμαρίδης Σωτήρης. Έκτος Σίμος Πολυνίκης. Έβδομος Σαμαράς Βασίλειος. Γιγαντιαία κατάβαση Κορασίδων. Δεύτερη Ασούρα Εκατερίνη. Τρίτη Κοϊμψίδου Ευαγγελία. Τέταρτη Πεντεφούντα Σάνη. Πεντεφούντα Χρυσάνθη. Κλείνοντας, θα ήθελα και πάλι να σας ευχαριστήσω όλους που ήρθατε στην τελετή αυτή και να σας παρακαλέσω να ψάλουμε όλοι τον εθνικό ύμνο.
Πάμε ξεφορτώσουμε και τα πράγματα στο χωριό, ρε.